που γίνονται, μπορούμε να ψυχολογήσουμε τον πελάτη μας προκειμένου να κάνουμε το δικό του σπίτι. Αυτό είναι και το βασικό. Ο βασικός προορισμός ενός αρχιτέκτονα. Να κάνει το σπίτι του πελάτη του. Στο οικόπεδο αυτό, το οποίο όπως βλέπουμε ότι ο δρόμος περνάει από τις παρυφές του οικοπέδου, έτσι τοποθετήθηκε. Ναι. Η είσοδος. Προσπάθησα να τοποθετήσω το σπίτι αυτό όσο γίνεται χωρίς να πειράξω τον υπάρχοντα χώρο. Πολύ βασικό, το περιβάλλοντα χώρο δηλαδή. Το σπίτι αυτό το βλέπουμε ότι έχει γυρισμένο την πλάτη προς το δρόμο για να έχει ο πελάτης μου την ησυχία του και να μην τον βλέπουν τα ξένα μάτια. Τα ενίκο μη ενδύμω. Ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό. Θα δούμε ότι είναι ευανάγνωστη η θέση της εισόδου, όταν έχει κάποιος ξεχωρίζει. Επίσης έχουν γίνει ορισμένες βεράντες, μια βεράντα συγκεκριμένα επάνω που κοιτάζει προς το βορρά, προς το Λαϊλιά, και μια βεράντα που κοιτάζει προς την πόλη μας, και ανάλογα με τις ώρες της ημέρας μπορεί κανείς να τις επισκεφτεί και να περάσει ορισμένες ήσυχες ώρες εκεί. Ναι. Υπάρχουν στοιχεία σε αυτό το σπίτι που είναι από την παράδοση. Βεβαίως, με την έννοια. Σχέση με τη μορφολογία της κατοικίας. Είχε κάποια σχέση και η επιθυμία του πελάτη. Ήταν και η επιθυμία του πελάτου να υπάρχουν στοιχεία, αυτά που λέμε ελληνικά στοιχεία, στοιχεία της λεγόμενης λαϊκής αρχιτεκτονικής. Παραδοσιακής. Θα δούμε τις βεράντες, θα δούμε το σάχνησι, χαρακτηριστικό στοιχείο από την ελληνική αρχιτεκτονική. Υπάρχει μετά το στοιχείο του Χαγιάτη, που έχει άνοιξη σύνδεση με την πισίνα. Τα υλικά που έχετε χρησιμοποιήσει. Τα υλικά είναι τα παραδοσιακά υλικά, πέτρα, ξύλο και κεραμίδι. Θα ήθελα λίγο νοητά να μας κάνετε μια εξανάγηση στο χώρο του σπιτιού. Δηλαδή, όταν φτάσουμε στο χώρο της εισόδου. Ακριβώς. Τι αντικρίνουμε? Εκεί υπάρχει ένα μικρό χολ, όπου υπάρχει και η ντουλάπα των ξένων, δηλαδή η καρδερόμπα, το βεστιάριο. Από εκεί ερχόμαστε στο καθιστικό, που γύρω τριγύρω υπάρχει, δηλαδή ρέει ο χώρος. Είναι ο χώρος του γραφείου, ένας χώρος γραφείου. Είναι η πόρτα που οδηγεί προς μια μικρή σουίτα, δηλαδή ένα μικρό υπνοδωμάτιο με λουτρό. Επίσης, στη συνέχεια της τραπεζαίας, δηλαδή συνεχίζει η κουζίνα με το καθιστικό της, και υπάρχει η σκάλα που ενώνει τους δύο ορόφους. Το σπίτι βασικά είναι διόροφο με υπόγειο. Στον πάνω όροφο υπάρχει ένα υπνοδωμάτιο με λουτρό, μια σοφίτα δηλαδή, και επίσης και στο υπόγειο υπάρχουν ορισμένα υπνοδωμάτια με βοηθικούς χώρους υπόγειους. Και το πλέον. Κάβα κλπ. Και ένα χώρος ο οποίος είναι πολλαπλών χρήσεων. Σημαντικό στοιχείο της όλης διευθέτησης της κατόψεως, με εντυπωσίασε πάρα πολύ ο τρόπος που μπορεί κανείς να μπει και από τον γκαράζ. Δηλαδή υπάρχει και μια εσωτερική κίνηση. Αφήνοντας κάποιος το αυτοκίνητό του, μπορεί να περάσει πολύ εύκολα με όλα τα ψώνια του στον χώρο της κουζίνας, να τα αποθηκεύσει και κατόπιν να μπει στον χώρο του καθιστικού. Αυτό είναι επιθυμητό όταν μπορεί να γίνει. Είναι σωστό αυτό, γιατί μπορεί να έχεις μια μέρα που είναι βροχερή και μπαίνεις πιο άνετα μέσα στο σπίτι. Και περάσει και από την κουζίνα και μυρίζεις όμορφες μυρωδιές. Ωραία. Αυτό που επίσης σημειώσετε και στην αρχή είναι η απόλυτη προσαρμογή στον περιβάλλον χώρο. Βλέπω ότι πραγματικά τηρήθηκαν οι κλήσεις.